Συναδέλφοι, μαζευτήκαμε σήμερα εδώ για τη σημερινή διαμαρτυρία του σωματείου μας έπειτα με αφορμή την άκυρη απόλυση από την επιχείρηση SES και διαμαρτυρόμαστε για την επαναπρόσληψη, απαιτούμε δηλαδή την επαναπρόσληψη του Προέδρου του Σωματείου, δηλαδή εμένα. Διεκδικούμε ένσημα βαρέα υπογραφή συλλογικών συμβάσεων και σταθερή και μόνιμη δουλειά για όλους. Δεν είναι τρόπος. Είναι απαράδεκτος αυτός ο τρόπος. Να χρησιμοποιούν τους εργαζόμενους για μία χρήση και έπειτα να τους πετάνε στο καλάθι των αχρήστων. Η εργοδοσία ήρθε πιο πριν εδώ και θέλει αποδεικτικά για τον πρόεδρο του σωματείου μας. Για εμένα δηλαδή. Θα τα δείξουμε αυτά τα δικαιολογητικά και δεν έχει καμία δικαιολογία για αυτή την άδικη απόλυση. Περιμένουμε αυτή τη στιγμή να ξαναέρθει σε 15 λεπτάκια και τα λέμε. Σας ευχαριστώ και καταρχήν όλους που παρευρίσκεστε εδώ σήμερα και για την υποστήριξη αυτή. Μετά από τη συνάντηση εδώ τη τριμερή, η εργοδοσία επέμενε στην απόλυση, αυτή την άκυρη απόλυση και επιφυλασσόμαστε για νέα κινητοποίηση, για νέα τέτοια. Βέβαια, εκεί πέρα ισχυρίστηκε η εργοδοσία ότι δεν ήταν ενημερωμένη, το οποίο είναι ψεύδος αυτό, γιατί και τηλεφωνική ενημέρωση είχε την απέτηση με χαρτί να αποδείξω. Τι να αποδείξω δηλαδή, ότι είμαι πρόεδρος του Σωματείου Διανομέων Πρέβεζας. Εδώ το ξέρει όλη η Πρέβεζα, ήρθανε, με ψήφισαν συγκεκριμένα όλοι οι συναδέλφοι. Και ψεύδεται ότι πρώτη φορά σήμερα ενημερώθηκε. Γιατί είχε ενημερωθεί κατά την επικείμενη απόλυση. Ψεύδονται πολλές φορές, συναδέλφοι, και αυτό πρέπει να μας πεισμώνει πολύ περισσότερο. Εμείς είμαστε η εργατική τάξη. Εμείς δικαιούμαστε να καρποθούμε όλα τα δικαιώματά μας. Εμείς, όχι αυτοί. Καλούμε όλους τους συναδέλφους να δυναμώσουν ακόμα περισσότερο τη φωνή του Σωματείου Διανομέων. Καλούμε όλους τους συναγωνιστές να δώσουν ένα βροντερό παρόν στα σωματεία, να έχουμε δυνατά σωματεία, με φωνή, για να μην ανεχόμαστε τα ψεύδια τους. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά όλα τα σωματεία που ήρθαν εδώ και στήριξαν αυτή την κίνηση του Σωματείου Διανομέων. Ευχαριστώ.